Πόσο μηχανάκι? Κρυώνω που αμφίζουμε. Εγώ δεν στάθηκα, έκανα μαλακίες, μπας και σταθώ και τελικά δεν στάθηκα. Εγώ που βλέπω να κάνεις μαλακίες γιατί κρυώνω. Θέλεις να με κυνηγήσεις. Για σε πιάσω τι γίνεται. Έλεγα απ' έξω, τρέχω κυνηγό να σε πιάσω σε... μαλακίες κομμένα. Βάζω το βέβαια, το θυμάμαι. Να πάω στο πότσο του ξυπνήσω του πω έλα. Τρέχεις τρέχω σε γάμο, όπως το είπε. Τρέχεις τρέχω. Τρέχεις τρέχω σε γαμό, να σε πιάσω σε... Το γάμισε. Τρέχω κυνηγό, αν σε κυνηγό. πιάσω σε γαμό, κουδουνάκι σταματώ. Και μετά λέει κουδουνάκι μαλακίες κομμένα. Το μισό θα πω στο Σωτήρι το πρωί. Έλα, τρέχεις. Κυνηγό και άμα σε πιάσω... Σε γάμο. Γαμώ το πελά μου. Κάνε λίγο με την το σκηνάκι. Κάνε με την πούτσο σκηνάκι. Άιντε, άιντε απιτσού. Κάνε με την πούτσο σου. Έλα. Καπότα. Αντρέα, τύρλα είσαι.